Εκεί έξω υπάρχουν καταγεγραμμένες ένα σωρό τρομακτικές ιστορίες όσον αφορά το παραφυσικό περιεχόμενο και οι περισσότερες από αυτές ισχυρίζονται ότι είναι πέρα για πέρα αληθινές. Γι' αυτό στο σημερινό βίντεο θα πάμε να διαβάσουμε μερικές από αυτές και σαν bonus έχω να καταθέσω και εγώ για πρώτη φορά μια δική μου ιστορία τρόμου. Σήμερα έχουμε ένα πολύ διαφορετικό στυλ και είδος βίντεο. Ένα βίντεο που ήθελα ανέκαθεν να κάνω, κυρίως επειδή λατρεύω τη θεματολογία. Προφανώς μαζί έχουμε και τη βιντεογράφο πίσω από την κάμερα. Τώρα φαίνεται να είναι χαρούμενη, αλλά αν προχωρήσουμε παρακάτω στις ιστορίες και λοιπά που έχουμε, δεν νομίζω να συνεχιστεί για πολύ το γέλιο. Λοιπόν. Τόσο εξαρχίζω ότι δεν θέλω καθόλου να είμαι εδώ σήμερα. Ναι, εννοείται, γιατί μισή τις ιστορίες αυτές και γενικά το παραφυσικό και τρομακτικό περιεχόμενο. Δεν τα μισώ, τα πιστεύω. Μάλιστα. Και εγώ εν μέρη πιστεύω αρκετά αυτά τα πράγματα. Λατρεύω γενικότερα το περιεχόμενο. Όσοι με ξέρετε, γνωρίζετε καλά για αυτή μου τη λατρεία και αγάπη που έχω επάνω στον τομέα. Εγώ λέω κατευθείαν να ξεκινήσω και να μπούμε στο ψητό, να μου πείτε εσείς εννοείται από κάτω στα σχόλια άμα σας αρέσει τέτοιου είδους περιεχόμενο και προφανώς εννοείται δεν τα ρωτάμε αυτά αν κάποιος από εσάς έχει οποιοδήποτε είδους ιστορία περί παραφυσικού, τρομακτικού κλπ. Που να την έχει βιώσει ο ίδιος, μου τη στέλνει εννοείται είτε από κάτω στα σχόλια είτε στο Instagram ή οπουδήποτε αλλού μπορεί να με βρει τέλος πάντων. Για να το δώσω από τώρα το spoil, θα πω ότι ανάμεσα περίπου στο βίντεο θα δώσω κι εγώ μία δική μου προσωπική τρομακτική ας πούμε εμπειρία ή παραφυσική ή όπως θέλει να το εκλάβει ο καθένας. Ξεκινώντας λοιπόν, έχουμε την πρώτη ιστορία, η οποία λέει ότι όταν ήμουν μικρός, είπα στους γονείς μου για μια γυναίκα που αποκαλούσα η γυναίκα με τα φιλιά. Η μαμά μου νόμιζε ότι ήταν κάτι που είχε σκεφτεί ο μπαμπάς μου και ο μπαμπάς μου το αντίστροφο. Τελικά σκέφτηκαν να ρωτήσουν ο ένας τον άλλον για την ιστορία και κατατρόμαξαν όταν κατάλαβαν ότι κανείς τους δεν είχε σκεφτεί αυτή την ιστορία. Δεν τη θυμάμαι λέει καλά, αλλά θυμάμαι ότι είχε μακριά σκούρα μαλλιά και φορούσε μακριά φορέματα. Αυτό το μπάνιο ακόμη με κάνει να ανατριχιάζω. Ο λόγος που την ονόμασα η γυναίκα με τα φιλιά είναι επειδή μου τα έστειλε. Είναι αυτή. Okay. Έχει και μία εικόνα μαζί. Θα την πετάξω εγώ στο μοντάζ να τη δείτε κι εσείς, ρε παιδί μου. Ιστορία νούμερο 2. Μου άρεσε πολύ να παίζω με τα τουβλάκια σαν παιδί. Μου άρεσε να φτιάχνω ψηλούς πύργους και να τους χαλάω. Μια φορά αφού γκρέμισα ένα πύργο, βαρέθηκα και πήγα να ζητήσω από τη μαμά μου άδεια για να παίξω έξω. Είπε ότι μπορούσα να βγω αφού μάζευα τα τουβλάκια που είχα αφήσει στο πάτωμα. Πήγα στο δωμάτιό μου, αλλά όταν μπήκα, είδα τον αδερφό μου, ο οποίος ήταν μερικά χρόνια μικρότερός μου, να μαζεύει τα τουβλάκια για μένα. Είχε ανάψει τα φώτα και ήταν πολύ αφοσιωμένος αυτό που έκανε. Πήγα και είπα στη μαμά μου ότι ο αδερφός μου τα μάζευε και με κοίταξε. Μετά κοίταξε έξω για μια στιγμή και είπε «Ο αδερφός σου είναι έξω και παίζει». Ωραίο. Μετά λέει πήγα στο δωμάτιό μου και είδα ότι δεν ήταν κανείς εκεί προφανώς. Το φως ήταν σβηστό και τα τουβλάκια ήταν ακόμη σκορπισμένα στο πάτωμα. Τώρα προφανώς κάποιος θα πει ρε παιδί μου ότι είναι φτιαχτές ιστορίες, βγαλμένες μέσα από το μυαλό, ότι προφανώς δεν τα έχει ζήσει κανείς αυτά. Εγώ θα πω ότι ειδικά όταν είμαστε παιδιά μπορούν να πλάσουν διάφορα πράγματα με τη φαντασία και το μυαλό τους, γιατί κακά τα ψέματα τα παιδιά έχουν πολύ φαντασία. Τώρα ψέματα αλήθεια, εγώ απλά τις διαβάζω, αλλά γενικότερα αν μπει σε ένα ωραίο έτσι mood με αυτού του είδους το σκοτάδι. Και την ταρκύλα, ας πούμε, και μπεις πάρα πολύ έντονα στην ανάγνωση από αυτές τις ιστορίες, θα σε πιάσει έτσι από μέσα σου, ρε παιδί μου, ένα συνέστημα σαν να σε πνίγει κάτι, σαν να πλανάτε κάτι στην ατμόσφαιρα και το αφήνω κάπου εκεί. Θυμάσαι που έχεις μια εφαρμογή με ιστορίες. Ναι, η αλήθεια είναι ότι από πολύ μικρός είχα αυτή τη λατρεία και την ενασχόληση και είχα βρει πολύ πριν γίνουν της μόδας όλα αυτά στο κινητό μια εφαρμογή την οποία την κατέβαζε και είχε στα ελληνικά παρακαλώ διάφορες ιστορίες τρόμου. Πολλοί μπορεί να την ξέρετε κιόλας. Αν τη βρω, ενδεχομένως να κάνουμε μια βόλτα και εκεί σε κάποιο επόμενο βίντεο, ενδεχομένως αν θέλετε εννοείται. Για τώρα πάμε στην επόμενη ιστορία. Πάσχω από παράλυση ύπνου από τα 14 μου. Αν δεν γνωρίζετε τι είναι, είναι μια αίσθηση του να μην μπορείς να κουνηθείς, συνήθως στο κρεβάτι, και να έχεις πλήρη συνέστηση. Κατά τη διάρκεια πολλών επεισοδίων, άκουσα κάτι σαν να έμπαινε κάποιος στο δωμάτιό μου, μετά με αγκάλιαζε μέχρι που πονούσε η πλάτη μου. Προσπαθούσα να χαλαρώσω, αλλά ό,τι και αν ήταν αυτό, θύμωνε και μου γρύλιζε. Όταν τελικά κατάφερα να κουνηθώ, ανατρίχιαζα σε όλο το σώμα και πονούσα πολύ. Ακόμη παθαίνω παράλυση στον ύπνο, αλλά ποτέ δεν είχα ξανά παρόμοια εμπειρία. Δεν θα καταλάβω ποτέ τι ήταν αυτό. Okay. Απλή, λυτή ιστορία θα πω εγώ. Θα μπορούσε προφανώς να είναι λόγω της αρρώστιας να της παίζει ας πούμε κάποια παιχνίδια το μυαλό ενδεχομένως της κοπέλας, οπότε... ή και κάποια υποτροπίαση. Σίγουρα θα μπορούσε να είναι κάποιο είδους παρενέργεια από αυτά τα
τα επεισόδια που είχε και τις κρίσεις, ας πούμε, που πάθαινε. Μπορεί βέβαια να ήταν και αλήθεια. Το περασμένο Σαββατοκύριακο ξύπνησα στη μέση της νύχτας γιατί ο σκύλος μου πήδηξε πάνω στο κρεβάτι και άρχισε να γλύφει το πρόσωπό μου και να κλαψουρίζει όπως όταν παρακαλάει για φαγητό. Το ρώτησα τι θες αγόρι μου, αλλά όταν άναψα τη λάμπα μου ο σκύλος δεν ήταν εκεί. Σηκώθηκα και το βρήκα να κοιμάται γαλήνια στο κρεβάτι του στην κουζίνα. Οκ. Οκ. Εντάξει. Κάλιστα τώρα θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι όνειρο ή θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι και κάποιο είδους όραμα, να το πω. Δηλαδή κάτι σε φάση που είσαι μισοξύπνιος και μισοκοιμισμένος σε μια τέτοια φάση και νομίζω ότι εκεί είναι περισσότερο το διάστημα που το μυαλό μπορεί να πλάσει ιστορίες και να φανταστεί και να καταγράψει, ας πούμε, εικόνες. Και κάπου εδώ θα πω τη δική μου εμπειρία, η οποία ήταν και πάρα πολύ πρόσφατη. Στο διάστημα που έκανα μοντάζ το βίντεο το οποίο έχετε ήδη δει εσείς, αυτό με τη Μόρνα και το στοιχειωμένο χωριό της Ελλάδας, συνήθως επιλέγω να κάνω μοντάζ όταν είμαι τελείως μόνος στο σπίτι. Για όσους δεν γνωρίζουν, έχω στο γραφείο μου εγώ τη συσκευή της Google, το Google Home Mini. Αυτό είναι μια συσκευή η οποία είναι συνδεδεμένη στο ίντερνετ και έχει στην ουσία συνδεδεμένες μέσω ίντερνετ εκεί πέρα διάφορα smart lights κλπ. Κλπ. Για να μπορείς να τα ελέγχεις με τη φωνή σου. Όταν κάνει κάποιο είδους αποσύνδεση είτε από το ίντερνετ είτε κάποια διακοπή ρεύματος κλπ. Αυτό το πραγματάκι, αυτή η συσκευή αποσυνδέεται στην ουσία από το ίντερνετ. Να πω βέβαια σε αυτό το σημείο ότι δεν είχε κάνει ούτε διακοπή ρεύματος ούτε διακοπή ίντερνετ εδώ και πάρα πολλές μέρες. Και όλα λειτουργούσαν άψογα. Άνοιγα και έκλεινα δηλαδή τη λάμπα με φωνητικές εντολές μέσω αυτής της συσκευής κανονικά μέχρι και εκείνη τη μέρα το πρωί. Και εκεί λοιπόν ξαφνικά που καθόμουν και έκανα ωραία το μοντάζ μου στο γραφείο μου, ακούω ξαφνικά αυτή τη συσκευή να λέει I can't connect to the Wi-Fi network και τέλος πάντων αυτό το πράγμα το λέει μόνο σε φάση που έχει γίνει κάποια διακοπή ρεύματος, έχει τέλος πάντων κοπεί η σύνδεση αυτής της συσκευής με το ίντερνετ, κάτι το οποίο δεν είχε γίνει εκείνη την ημέρα τουλάχιστον. Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι ότι τελείως ξαφνικά και όταν έγινε αυτό εγώ ήμουν τελείως απορροφημένος στο μοντάζ και έβαζα όλα αυτά τα εφέ, διάβαζα τις ιστορίες που αφορούν αυτό το χωριό το συγκεκριμένο και είχα προβληθεί πάρα πολύ μέσα σε αυτό το, τους θρύλους ας πούμε και τις ιστορίες τρόμου του χωριού. Το γεγονός ότι εγώ πάντα την ένταση αυτής της συσκευής την έχω ρυθμισμένη στη μέση περίπου, στο 50%, για να μην ούτε πολύ χαμηλά ούτε πολύ δυνατά. Όταν ακούστηκε η φωνή, ακούστηκε στο 100%. Τώρα εντάξει, προφανώς κάποιος μπορεί να βγει και να πει: τα λες μόνο για να πεις ρε παιδί μου την ιστορία σου, για να το παίξεις, ξέρω εγώ, ότι έχεις περάσει και εσύ κάτι. Η αλήθεια σας το λέω, είμαι από τους πρώτους που όταν ακούω για θρύλους, μύθους κλπ., προσπαθώ εγώ ίδιος πρώτα να τους καταρρύψω και πηγαίνω πάντα με το mentality και έχοντας στο μυαλό μου ότι δεν ισχύει τίποτα μέχρι να δω κάτι, ας πούμε. Αλλά τώρα γίνεται αυτό, είναι στο 100% η ένταση, χωρίς να την έχω πειράξει εγώ. Και ξαφνικά, εννοείται ότι τρόμαξα φουλ, γιατί ακούστηκε τελείως το άκυρο, ρε παιδί μου αυτό. Και ξαφνικά παγώνει όλο μου το σώμα, δηλαδή ήταν σαν να μούδιασα, ρε παιδί μου, τελείως. Και που σε πιάνει εκείνο το ανατρίχιασμα, παύλα ψύχος, σαν να έπεσε θερμοκρασία κάπως, σαν να νιώθεις τύπου. Δεν μπορεί να με δεν το έχετε νιώσει, ότι είναι και κάποιος άλλος στο δωμάτιο. Όχι απαραίτητα ότι είναι πνεύμα στο δωμάτιο, ότι είναι κάποια παρουσία τέλος πάντων, επειδή μου δεν το νιώθεις, παρόλο που δεν τον έχεις δει αυτόν τον κάποιον, ότι μπορεί να είναι κάποιος ακόμη μαζί στο δωμάτιο. Ένιωσα ένα τέτοιο πράγμα. Στο σημείο αυτό, ναι, να πω ότι εγώ δεν ήθελα να πάμε καθόλου σε αυτό το χωριό. Γιατί ήμουν σίγουρη ότι κάτι θα φέρουμε μαζί μας. Εννοείται ότι μετά είχα όλο αυτό από πίσω έτσι, ότι κάτι μας έχει ακολουθήσει και έχει έρθει μαζί μας από εκεί. Και περνάμε στην επόμενη ιστορία, η οποία λέει: μερικές εβδομάδες πριν, περπατούσαμε με λίγους φίλους και τα παιδιά μας σε μια γνωστή διαδρομή από όπου περνούσαν ράγες τρένου κοντά στο σπίτι μου. Παραλίγο να πάθουμε ατύχημα καθώς περνούσε το τρένο, αλλά το αφήσαμε πίσω μας γρήγορα. Μερικές εβδομάδες μετά, περνούσα από την ίδια περιοχή και έστελνα φωνητικά μηνύματα στους ίδιους φίλους μου όταν πέρασε το τρένο. Άκουσα ξανά το μήνυμα για να βεβαιωθώ ότι ακουγόμουν μέσα σε όλη τη φασαρία και άκουσα καθαρά τη φωνή ενός αγοριού να φωνάζει προειδοποιητικά μια στιγμή πριν ακουστεί το σφύριγμα του τρένου. Δεν ήταν σίγουρα κανείς στο δρόμο μαζί μου. Οκ. Υπάρχουν πολλές ιστορίες με τέτοιου τύπου πράγματα που, τα οποία να έχουν καταγραφεί κιόλας, είτε σε ηχητικά,
είτε σε βίντεο, είτε σε φωτογραφίες. Υπάρχουν γενικά, αν κάνετε μια έρευνα στο YouTube ή στο ίντερνετ γενικότερα. Βέβαια, πολλά από αυτά με λίγο ψάξιμο καταλαβαίνω ότι είναι μοντάζ και είναι, ρε παιδί μου, τοποθετημένα μετά. Ποιος μας λέει ότι κάτι από όλα αυτά ενδεχομένως να μην είναι και αλήθεια, γιατί η φήμη και η θρύλη, ας πούμε, λένε ότι τα πνεύματα και γενικότερα όλου αυτού του είδους οι οντότητες, να το πω έτσι, στην κάμερα μπορεί με γυμνό μάτι να μην μπορείς να τις δεις, αλλά λένε ότι σε ένα φωτογραφικό φακό, ας πούμε, μπορούν να πιαστούν. Γι' αυτό και όσοι κάνουν κυνήγι, ας πούμε, για παραφυσικά φαινόμενα κλπ. Είναι παντού με κάμερες, με βίντεο κλπ. Από την άποψη ότι αν έχουν την κάμερα, είναι σίγουρο ότι θα καταγραφεί οτιδήποτε υπάρχει εκεί. Μάλιστα, και εδώ έχει να μας πει και βιντεογράφος μια ιστορία, οπότε περιμένουμε να τα ακούσουμε. Τώρα εγώ είμαι μαζί σας, θεατής, αυτή τη στιγμή και απολαμβάνω. Κοίταξε, αυτή την ιστορία μου την έχει πει η γιαγιά μου, η οποία, να πούμε ότι είναι ένας πολύ απλός άνθρωπος, είναι γλυκιά γιαγιάκα, ας πούμε. Δεν νομίζω να λέει ψέματα. Τουλάχιστον δεν μου έχει δώσει δείγματα τέτοια, γι' αυτό και την πιστεύω πάρα πολύ. Και να πούμε ότι την ιστορία την έχει πει όταν ήταν νέα, για να μην πει κάποιος, ας πούμε, ότι είναι λόγω γυρατιών, ας πούμε, ότι ξεκούτιανε. Ναι. Η γιαγιά μου είναι από ένα χωριό, την Κρία Βρύση. Όταν ήταν νέα, για να πιούνε νερό στο χωριό, πηγαίνανε στο πηγάδι. Δεν είχαν στα σπίτια τους νερό όπως έχουμε τώρα. Ένα βράδυ, λοιπόν, ο αδερφός της την είπε να πάει να φέρει από το πηγάδι νερό, και για να φτάσει στο πηγάδι έπρεπε να περάσει πάνω από ένα γεφυράκι. Αυτή τη διαδρομή την έκανε κάθε βράδυ, δεν ήταν δηλαδή κάτι περίεργο. Πήγε, λοιπόν, εκείνο το βράδυ που της είπε ο αδερφός της, πάει να περάσει το γεφυράκι και περίπου στα μισά από το γεφυράκι εμφανίζεται μπροστά της ένα φάντασμα ενός τσολιά, το οποίο φαινόταν ότι ήταν φάντασμα, ήταν ντυμένος τσολιάς αυτός. Η γιαγιά μου πάγωσε, δεν ήξερε τι να κάνει. Της έπεσε ο κουβάς από τα χέρια, όπως καταλαβαίνετε, και γύρισε και έφυγε, δεν προχώρησε. Δεν μπορούσε ακριβώς να μου το περιγράψει πώς φαινότανε, αλλά φαινόταν ότι δεν είναι κάτι που μπορείς να το πιάσεις. Έτσι μου το είπε. Ήταν ένας άντρας ο οποίος ήταν ντυμένος τσολιάς. Και αργότερα, όταν άρχισε να το λέει στις αδερφές και στις φίλες της που την έλεγαν χαζή κλπ., την έλεγαν ότι κάτι είχε μπερδέψει, κάτι περίεργο είχε δει, ναι. Έμαθε από τις μεγαλύτερες του χωριού ότι όντως εκείνο το γεφυράκι, πολύ παλιά, είχε σκοτωθεί όντως ένας τσολιάς και η γιαγιά μου, όπως καταλαβαίνετε. Και κάπως έτσι είναι εκείνες οι φάσεις που μπορεί να βρεις ότι βγαίνεις αληθινός, ρε παιδί μου, ότι μια ιστορία σου, γιατί αυτά είναι τα πιο κουλά πράγματα της ζωής, να βγαίνεις αληθινός, ξέρω εγώ, και να μαθαίνεις ότι όντως κάτι παράξενο έχει συμβεί σε εκείνο το μέρος που είδες και εσύ κάτι. Προφανώς, όπως είπα και πριν, από κάτω θέλω να μου πείτε αν σας αρέσουν τέτοιου είδους βίντεο. Εγώ θέλω πάρα πολύ να τα συνεχίσουμε και θα το εμπλουτίσουμε το πράγμα, εννοείται. Και θέλω να μου πείτε και εσείς δικές σας ιστορίες, εννοείται, για να τις πούμε εδώ πέρα. Όποιος δεν με ακολουθεί στο Instagram, να πάει κάτω, θα έχω link στο προφίλ μου για να με ακολουθήσει και να μου στείλει εκεί οτιδήποτε θέλει σχετικά με το κανάλι. Like, εννοείται, σε αυτό το βίντεο και subscribe, εγγραφή, για να γίνουμε όλο και περισσότεροι, ανεβαίνουμε πάρα πολύ δυναμικά. Και προφανώς θα τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο βίντεο, guys. Bye!